Οι αρετές αυτές την κατέστησαν Αγίων Μίζων, υψηλότερα των ουρανών και καθαροτέρα λαμπιδώνων ηλιακών. Την αξίωσαν να βαστάσει τον πάντα βαστάζοντα Κύριον, να κυοφορήσει οδηγών πλανωμένης και λυτρωτήν εχμαλώτης, τον μέγα ήλιον της δικαιοσύνης, τον δεάνθρωπον σωτήρα της ανθρωπότητας. Η Θεοτόκος είναι η μητέρα του Κυρίου και μητέρα όλων μας. Είναι η μητέρα του πόνου και της χαράς. Είναι η μητέρα του πόνου γιατί είδε το μονογενή της Υιό, νεότατο, να πεθαίνει πάνω στο ξύλο του Σταυρού, ανάμεσα σε δύο ληστές, όσο έσχατος των κακούργων. Είναι όμως και η μητέρα της χαράς, αφού είδε την τριήμερον εξανάσταση του θεανθρώπου παιδιού της. Το υπόλοιπο της ζωής της το πέρασε με ευσέβεια και αγιότητα. Τέλος, όταν έφτασε η ώρα να απέλθει του κόσμου τούτου και να μεταβεί κοντά στον Υιό και Θεό της, τότε η πηγή της ζωής εν μνημείο τίθεται και κλίμαξ προς ουρανόν ο τάφος γίνεται. Αυτή την πάσευτον κοίμηση της Παναγίας, της Αγνής Παρθένου σήμερα, των αγγέλων τα πλήθη εν ουρανό και ανθρώπων το γένος επί της γης μακαρίζομαι. Κατά την παράδοση της Αγίας μας Εκκλησίας, η Παναγία εκοιμήθη, δηλαδή απέθανε σε ηλικία 59 ετών. Ο θάνατός της και στη συνέχεια η ολόσωμη μετάστασή της στους ουρανούς περιγράφονται ως εξής υπό της ιεράς και ευλαβούς εκκλησιαστικής παραδόσεως. 3 ημέρες πρώτης κοιμήσεώς της παρουσιάστηκε μπροστά της άγγελος Κυρίου, πιθανώς ο Γαβριήλ, κρατώντας στο χέρι του κλαδί φοίνικα και της λέγει να ετοιμάσει τα επιτάφια της και να περιμένει το θάνατό της, γιατί μετά από 3 ημέρες θα έλθει ο Υιός της να παραλάβει την Αγία Ψυχή της. Μόλις η Παναγία άκουσε αυτά τα αρχαγγελικά λόγια, πήγε κατά τη συνήθεια της στο όρος των ελαιών και προσευχήθηκε. Ύστερα επέστρεψε στο σπίτι της στη Γεθσιμανή και περίμενε με ηρεμία την ημέρα της ειρηνικής και ανώδυνης κοιμήσεώς της. Τους Αποστόλους, οι οποίοι εκήρυταν το Λόγο του Θεού, άλλοι κοντά και άλλοι μακριά από την Ιερουσαλήμ, κατά θαυμαστό και παράδοξο τρόπο, τους άρπαξε ένα μεγάλο σύννεφο και τους μετέφερε όλους στη Γεθσιμανή στο σπίτι της Παναγίας. Η Παναγία τους διηγήθηκε όσα συνέβησαν και τους συνέστησε να μην λυπούνται που την αποχωρίζονται, γιατί αν και φεύγει από τη γη δεν θα αποχωριστεί ποτέ ούτε τους ιδίους ούτε τους πιστούς χριστιανούς που θα ζητούν τη θερμή πίστη, τη βοήθειά της και την προς τον Υιόν της ολόψυχη ευαισθητία της. Εκεί στους ουρανούς που θα βρίσκεται κοντά στον Υιό της, θα πρεσβεύει και θα μεσητεύει για όλους τους ανθρώπους, θα τους ενισχύει και θα τους παρηγορεί. Αφού είπε αυτά τα λόγια, μεταξύ των Αποστόλων δεν ήταν κατά τις ημέρες εκείνες ο Θωμάς. Την 3η μέρα από του θανάτου του Θεοτόκου, λέγει η ευσεβής χριστιανική παράδοση, ένα σύννεφο άρπαξε τον Θωμά από το μέρος που κήρυτε το λόγο του Ιερού Ευαγγελίου και τον μετέφερε πάνω από τον τάφο της Θεομήτωρος, όπου συνάντησε την Παναγία ενώ ανέβαινε ολόσωμος στους ουρανούς. Στα λόγια του Θωμά, Παναγία, Παναγία, πού πηγαίνεις, η Παναγία του έδωσε την Αγία Ζώνη της. Από τότε δεν την ξαναείδε ο Θωμάς. Σώσον ο Θεός των νόμων και ευλόγησον την κοινωνία σου. Είδομεν τα φάστα αρχιστινός και λάβομεν πνεύμα ευγουράνιο. Εύρωμεν πίστην αληθής, αδιέρετος, διάθατος κινούνται.
μεταλαβώντες των θείων Αγίων Αγράτων αθανάτων και πουρανίων ζωοποιών πληκτών του μυστηρίων αξίων ευχαριστήσουμε τον Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ενέησον και διαφυλάξον ημάς ο Τέρας πάσαν τελείαν Αγίαν κλινικήν και αναπάρτων ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Ότι εσύ ο αγιασμός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Εγκαίη και στους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέρχομεν του Κυρίου δεηθόμεν. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και αγιάζουν τους επί της επιθώντας όσο το λαόν του και ευλόγησον την κοινωνία. Το κύλωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον. Αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Συ αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή δυνάμει και μία καταλήπηση μας, τους εμφύλμας επισέ. Ειρήνη τον κόσμο σου δόρισε, τις εκκλησίες σου, τις ιερεύσεις, τους άρχους συνημόντων στρατών και παντή το λαό σου. Ότι πάσα αυτότης αγαθή και πάνω το όλημα τέτοιο. Πάνω θελεστή καταβαίνουν εξού του Πατρός των φώτων. Και την δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπουμε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Εγκαίη και στους αιώνας των αιώνων. Όνομα Κυρίου ευλογημένο να μορφούν χιλέως το όνομα Κυρίου ευλογημένο να αποτελεί τέλος του αιώνων. Όνομα Κυρίου ευλογημένο να αποτελεί τέλος του Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος έκθεση μας, και αυτού διεχάρη και φιλανθρωπία πάντοτε, ειν και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και ελπίσιμον δόξα σοι των Αγίων Πατέρων ημών, Κυρίσου Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδη φυλάξει πάντα σε εμάς. Και χρόνια πολλά στην Αγία να είναι βοήθεια. Thank you.
Διαγράφεται από το βασιλείο. Χρόνια να πάει.